Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο τελευταίο εργαστήριο του μαθήματος ενσωματωμένων συστημάτων, το οποίο αφορά ένα δεύτερο παράδειγμα χρήσης του αναπτυξιακού συστήματος FPT3+, το οποίο έχουμε ήδη χρησιμοποιήσει και έχουμε ήδη περιγράψει σε δύο προηγούμενα εργαστήρια. Στο προηγούμενο εργαστήριο είχαμε χρησιμοποιήσει τον βομβητή και τα push buttons καθώς και τα LED του αναπτυξιακού αυτοσυστήματος, ενώ το σημερινό παράδειγμα στηρίζεται στην χρήση των 7-segment displays. Σας θυμίζω ότι τα 7-segment display που περιγράφονται στην εκφώνησή σας πώς ακριβώς είναι. Εδώ φαίνεται σε αυτό εδώ το σχήμα τι σημαίνει 7-segment display. Έχουμε 7 segments που στην πραγματικότητα είναι 7 LEDs και ένα 8 που είναι μια τελεία ουσιαστικά, τα οποία ελέγχουμε κατάλληλα, ώστε ανάβοντας κάποια από αυτά να σχηματίσουμε κάποια σύμβολα ή κάποια ψηφία ή ακόμα και κάποια γράμματα. Παρατηρήστε ότι η ονομασία αυτών των LED ξεκινάει από την κορυφή A, B, C, D, E, F, το μεσαίο ονομάζεται G και το ψηφίο εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση ονομάζεται DP. Ο κώδικας λοιπόν της VHDL που θα γράψουμε σήμερα ουσιαστικά έχει σαν top level entity ένα entity που ονομάζεται FPT3 plus κάτω παύλα 7 segment και τα βασικά σήματα για αυτό το project το οποίο θα εξετάσουμε σήμερα είναι ένα ρολόι εισόδου, και την προηγούμενη φορά είχαμε δει να χρησιμοποιείται πάλι ως βασικό σήμα ένα ρολόι εισόδου. Όλα τα ψηφιακά συστήματα είναι, σχεδόν όλα, είναι σύγχρονα συστήματα, που σημαίνει ότι χρειάζονται κάποιο τύπο ρολογιού. Και αυτό το ρολόι, όπως θυμάστε από το προηγούμενο εργαστήριο, παράγεται ουσιαστικά από τον εξωτερικό κρίσταλο των 4 MHz που βρίσκεται πάνω στο αναπτυξιακό FPT3. Τώρα, για να καταλάβουμε τα άλλα δύο σήματα SEG-OUT και SEG-COM, πρέπει να θυμηθούμε από το προηγούμενο εργαστήριο το κύκλωμα το οποίο ελέγχει τα LEDs, ελέγχει τα 7-segment displays. Μεταφέρομαι λοιπόν στην εκφώνηση, στο σημείο όπου είχαμε περιγράψει αυτό το κύκλωμα των 7-segment displays, για να σας θυμίσω ότι για να κάνουμε οικονομία στους ακροδέκτες, όλες οι έξοδοι των LED, ή μάλλον όλες οι είσοδοι των LED, όλες οι άνοδοι των LED, για να το πούμε πιο επίσημα, σε κάθε ένα από τα 6 7-segment displays, είναι ένας κοινός ακροδέκτης, που εδώ έχει ονόματα που ξεκινάνε από 7COM1 μέχρι 7COM6. Ή το κάθε ένα από τα αντίστοιχα segments μέσα στα 6 ψηφία συνδέονται μεταξύ τους σε ένα σήμα που είναι το LED1, LED2 μέχρι LED8. Γι' αυτό και είχαμε πει ότι αν πρόκειται να χρησιμοποιήσουμε τα 7-segment displays σε ένα project μας, δεν μπορούμε τα ίδια σήματα να τα χρησιμοποιήσουμε σαν LEDs. Δηλαδή ή τα LED θα χρησιμοποιήσουμε ή τα 7-segment displays. Εδώ πέρα σε αυτό το παράδειγμα χρησιμοποιούμε τα 7-segment displays. Έτσι λοιπόν έχουμε 8 ακροδέκτες που αντιστοιχεί ένας για κάθε ένα από τα κοινά segments. Για παράδειγμα, το ίδιο από τα LED σήματα είναι αυτό που οδηγεί αυτή την τελεία, αυτή και αυτή. Το ίδιο σήμα είναι αυτό που οδηγεί το κάτω segment ή το πάνω, αν θέλετε, το A segment σε όλα τα ψηφία και ούτω καθεξής. Πώς λοιπόν στέλνουμε μηνύματα σε ένα τέτοιο 7-segment display? Αν θέλουμε κάθε ένα από αυτά εδώ τα ψηφία να δείχνει ένα διαφορετικό χαρακτήρα, τότε ακολουθούμε, όπως σας είχα πει, την αρχή της σάρωσης. Δηλαδή, με άλλα λόγια, ενεργοποιούμε για παράδειγμα μόνο το 7COM1 ακροδέκτη και ό,τι στέλνουμε εκείνη τη στιγμή πάνω στα LED σήματα είναι αυτό που θα απεικονιστεί στο τέρμα δεξιά ψηφίο. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, κάποιων λίγων μιλισεκόντ ίσως, απενεργοποιούμε το 7COM1 και ενεργοποιούμε το αμέσως επόμενο, το 7COM2.
Ό,τι κυκλοφορεί πάνω στα σήματα LED εκείνη τη στιγμή είναι αυτό που θα απεικονιστεί στο δεύτερο ψηφίο. Με παρόμοιο τρόπο στέλνουμε τι θέλουμε να εμφανίσουν όλα τα 6 ψηφία και γρήγορα μετά ξαναεπανερχόμαστε στο πρώτο και του ξαναστέλνουμε αυτά που είχαμε στείλει πριν, εφόσον βέβαια δεν θέλουμε να αλλάξει αυτό που μας εμφάνισε την πρώτη φορά και θέλουμε απλά να φαίνεται συνεχόμενα η ίδια απεικόνιση πάνω στο κάθε ψηφίο. Βέβαια, το παράδειγμα που θα δείτε σήμερα θα καταλάβετε ότι ουσιαστικά στέλνει το ίδιο πράγμα σε όλα τα ψηφία. Αυτό σημαίνει ότι πολύ απλά θα μπορούσα να έχω ενεργοποιημένα ταυτόχρονα όλα τα 7COM σήματα από 1 έως 6 και σε όλα αυτά τα σήματα, εφόσον μάλλον έχω ενεργοποιημένα όλα αυτά τα σήματα, οτιδήποτε βάζω πάνω στα σήματα LED είναι αυτό που θα απεικονίζεται πάνω σε όλα τα ψηφία ταυτόχρονα. Άρα για το παράδειγμα που θα δείτε δεν θα ήταν καν αναγκαία η σάρωση. Παρόλα αυτά θα δούμε πώς μπορεί να γίνει η σάρωση μέσα στον κώδικα της VHDL, γιατί αυτό μπορεί να φανεί χρήσιμο για κάποιο άλλο παράδειγμα στο οποίο θέλουμε να στείλουμε διαφορετικά μηνύματα και διαφορετικά ψηφία και να εμφανίζονται αυτά σε κάθε ένα από τα 6 ψηφία του περιφερειακού αυτοκυκλώματος. Μπορούμε λοιπόν μετά από αυτό να επιστρέψουμε στον κώδικα της VHDL, ο οποίος ξεκινά στην εκφώνησή σας ουσιαστικά στη σελίδα 17 και όπως σας είπα πριν, το top level entity που έχει το όνομα FPT3 plus 7sig έχει ρολόι σαν είσοδο και σαν έξοδο δύο vectors. Ένα 8-bit vector και ένα 5-bit vector. Μάλλον και ένα 6-bit vector. Θυμηθείτε ότι επειδή είχαμε 6 ψηφία, χρειαζόμασταν 6 σήματα με το όνομα 7COM, 1 έως 6, όπως σας εξήγησα νωρίτερα. Αυτά λοιπόν υλοποιούνται από το δεύτερο σήμα, το SEGCOM. Αντίθετα, τα LED σήματα υλοποιούνται από το bus SEGOUT, που είναι 8 ακροδεκτών και 8 σημάτων. Στην αρχιτεκτονική, όπου εκεί εξηγείται ακριβώς το τι θέλουμε να γίνει, βλέπετε ότι πάλι χρησιμοποιείται ένα υποκύκλωμα που έχει το όνομα FPT3 plus div. Για να εξετάσουμε πάλι αυτό το υποκύκλωμα πριν έρθουμε να δούμε ακριβώς το top level entity τι κάνει. Ο κώδικας του είναι λίγο παρακάτω στην εκφώνηση, αλλά πριν σας εξηγήσω τον κώδικα, θα ήθελα να δούμε στον πίνακα τι θα θέλαμε να κάνουν αυτά τα σήματα από τα οποία αποτελείται, τα οποία δηλώνονται μάλλον στο υποκύκλωμα FPT3 plus div. Για δείτε ποια είναι αυτά τα τρία σήματα. Είναι ένα ρολόι εισόδου και δύο σήματα εξόδου, το CLK-CNT και το CLK-COM. Χωρίς να θυμάμαι ακριβώς ποιο από τα δύο είναι το ένα και ποιο το άλλο από αυτά που θα σας ζωγραφίσω, να σκεφτούμε πρώτα τι θέλουμε να κάνουν αυτά τα σήματα. Τι είπαμε? Ότι χρειαζόμαστε ένα τρόπο να σαρώνουμε ουσιαστικά τα 6 7-segment displays, ώστε να μπορούμε ή δυνατόν να στέλνουμε και διαφορετικά πράγματα στο κάθε ένα από αυτά για να εμφανίζονται. Πρέπει να υπάρχει λοιπόν για αυτό το σκοπό ένα σήμα το οποίο να δείχνει ποια ακριβώς χρονική στιγμή πρέπει να μεταφερθούμε από το ένα 7-segment display στην ενεργοποίηση του αμέσως επόμενου, ώστε να προχωρήσει η σάρωση. Ένα τέτοιο σήμα λοιπόν θα μπορούσε να έχει παλμούς αυτής της μορφής. Μάλλον ας υποθέσουμε ότι αυτό εδώ το σήμα κάνει κάτι άλλο και αυτό που σας είπα ότι προχωράει τη σάρωση, επειδή έπιασα αρκετά μεγάλη επιφάνεια στον πίνακα, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι αυτό που προχωράει τη σάρωση είναι ένα σήμα αρκετά πιο γρήγορο και βάζω μερικούς παλμούς του σε αυτό εδώ το σημείο. Και λοιπά.
Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι σε αυτόν εδώ τον παλμό θα χρησιμοποιήσω ένα δεύτερο μαρκαδόρο. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι σε αυτό εδώ το σημείο ενεργοποιείται το πρώτο 7 segment. Σε αυτό εδώ το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο, το πέμπτο και το έκτο. Και όταν τελειώσουμε με το έκτο, τι είπαμε? Ότι κάνουμε σάρωση. Ξαναρχίζουμε πάλι από το 1. Και ούτω καθεξής. Αυτό μπορεί η επανάληψη να γίνει πολλές φορές έως ότου μεσολαβήσει ένας δεύτερος παλμός πάνω στο πρώτο σήμα που βλέπετε να έχει πολύ μεγαλύτερη περίοδο, πολύ μικρότερη συχνότητα. Το κάτω σήμα λοιπόν που αλλάζει γρήγορα είναι το σήμα που δείχνει ποια χρονική στιγμή προχωρά η σάρωση των 6 7 segment displays. Το πάνω σήμα είναι μια ένδειξη του κάθε πότε θα θέλαμε να αλλάζει το τι μήνυμα βγαίνει πάνω σε κάθε ένα από αυτά τα 7 segment displays. Όπως σας είπα και πριν, αυτό που θα δείτε είναι ότι όλα καταρχάς τα 7 segment displays θα βγάζουν το ίδιο μήνυμα, το ίδιο χαρακτήρα. Και μάλιστα, συγκεκριμένα σας λέω από τώρα, ότι όλα θα βλέπετε να βγάζουν 0, όλα θα βλέπετε να βγάζουν 1. Για παράδειγμα, όλα και τα 6 θα είναι αρχικά 0. Θα αλλάξουν όλα τα 7 segment displays σε απεικόνιση 1, όλα σε απεικόνιση 2 στη συνέχεια, μέχρι ότου φτάσουμε στην τιμή 9, και μετά θα δείτε ότι για κάποιο διάστημα εμφανίζεται το γράμμα F. Και μετά το F ξαναρχίζει πάλι από την αρχή αυτή η εμφάνιση αυτών των μηνυμάτων. Το κάθε πότε λοιπόν αλλάζει η απεικόνιση από όλα μηδενικά σε όλα 1, σε όλα 2, μέχρι όλα 9, μέχρι F, καθορίζεται από αυτό εδώ το σήμα. Και όπως καταλαβαίνετε πρέπει να γίνεται αργά, ώστε να έχουμε ένα ικανό χρόνο να μπορεί το μάτι μας να αντιληφθεί αυτή την αλλαγή. Για να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτά τα δύο σήματα με το Entity FPT3 plus div. Αυτό λοιπόν το σήμα και πάλι, όπως και στο προηγούμενο εργαστήριο, χρησιμοποιεί έναν counter. Ο counter αυτός ορίζεται εσωτερικά μέσα στο entity σαν ένας 25-bit counter, που σημαίνει ότι μπορεί να μετρήσει μέχρι 2 στην 25η πλην 1, αυτό είναι περίπου ίσο με 32 εκατομμύρια τιμές, άρα 32 εκατομμύρια φορές θα αλλάξει αυτό το σήμα μέχρι να ξαναμηδενιστεί και να αρχίσει από την αρχή. Και το ότι γυρίζει πάλι από την αρχή, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, απλά το αφήνουμε να υπερχειλήσει. Εμείς κάθε φορά απλά το προσθέτουμε 1. Και όταν τελειώσει αυτή η process που απλά αυξάνει κατά 1 τον counter σε κάθε ανωδική ακμή του ρολογιού των 4 MHz που έχουμε στην είσοδο του συστήματός μας, μετά το ένα από τα σήματα εξόδου παίρνει το 20ο bit του counter και το δεύτερο σήμα εξόδου αυτού του entity παίρνει το 8ο bit του counter. Θα μπορούσατε λοιπόν να αναρωτηθείτε, ποιο από τα δύο σήματα είναι το πάνω, το πιο αργό, και ποιο είναι το κάτω που είναι το πιο γρήγορο. Η απάντηση μπορεί να δοθεί αν σκεφτείτε πώς κάνουμε τη μέτρηση στο διαδικό σύστημα. Ας υποθέσουμε ότι πάμε να μετρήσουμε στο διαδικό σύστημα και σας δείχνω μόνο τα τελευταία 3 bit. Αρχικά θα ήταν 0, μετά θα είχαμε την τιμή 1, την τιμή 2, την τιμή 3, την τιμή 4, την τιμή 5, την τιμή 6, την τιμή 7 και ούτω καθεξής. Τι παρατηρούμε? Ότι το ψηφίο στη θέση νούμερο 0 αλλάζει με το γρηγορότερο ρυθμό, με τη μέγιστη συχνότητα. Αντίθετα, το ψηφίο στη θέση νούμερο 1 αλλάζει με διπλάσια περίοδο από ό,τι αλλάζει το bit στη θέση 0 ή με μισή συχνότητα, αν θέλετε. Άρα, όσο προχωράμε αριστερότερα, το κάθε ψηφίο είναι ένα σήμα με μισή συχνότητα σε σχέση με το αμέσως προηγούμενό του ή διπλάσια περίοδο. Άρα μπορεί να καταλάβετε ότι
εφόσον στο clock.com έχουμε αντιστοιχίσει μόνιμα την τιμή του bit νούμερο 8 του μετρητή, αυτό είναι που αλλάζει πολύ γρήγορα. Άρα, αυτό είναι το σήμα που θα υλοποιήσει την διαδικασία που σας περιέγραψα στο κάτω, σήμα για την σάρωση. Αντίθετα, το πάνω σήμα που βρίσκεται στο bit νούμερο 20 του μετρητή είναι το σήμα που υλοποιεί την αργή σάρωση που θα δείχνει κάθε πότε θέλουμε να αλλάζει αυτό που θα εμφανίζεται στο 7-segment display μας, ώστε να προχωρά το μήνυμα που θέλουμε να παρουσιάσουμε. Επιστρέφουμε λοιπόν με βάση αυτά στο top level entity, του οποίου βλέπετε ότι μέσα στο architecture χρησιμοποιούμε ένα instance του entity που μόλις σας περιέγραψα και το ρολόι αντιστοιχίζεται πάλι στο σήμα ρολογιού με το ίδιο όνομα, ενώ το clock CNT και το clock.com, το αργό και το γρήγορο σήμα, απλά ονομάζονται μέσα στον παρακάτω κώδικα CNT και COM. Ακολουθεί ένα δεύτερο process, το οποίο ελέγχει κάθε πότε αλλάζει το CNT σήμα. Όταν έχουμε αλλαγή στο CNT σήμα, ουσιαστικά αυξάνεται κατά ένα άλλο bus, ένας άλλος εσωτερικός μετρητής κατά μία έννοια, που ονομάζεται Select CNT. Για να δούμε αυτό το σήμα τι διαστάσεις έχει παραπάνω. Το Select CNT σήμα βλέπετε ότι έχει διάσταση 3 έως 0. Με άλλα λόγια είναι 4 bit. Με άλλα λόγια έχω 2 στην τετάρτη διαφορετικά νούμερα που θα πάρει μέχρι να ξαναμηδενιστεί. Αυτό λοιπόν το σήμα μου βγάζει μέχρι 16 διαφορετικά μηνύματα να διαλέξω μεταξύ αυτών που σας είπα ότι θα παρουσιάζονται τελικά στο 7-segment display. Άρα, όταν αυτό το σήμα, για παράδειγμα, το Select CNT έχει τιμή 0, όπως θα δείτε παρακάτω, συμφωνούμε ότι όταν πάρει την τιμή 0 το Cell CNT θα βγαίνουν μηδενικά στο 7-segment display. Όταν πάρει την τιμή 1 θα βγαίνουν άσοι. Όταν πάρει την τιμή 2 θα βγαίνουν 2. Όταν πάρει την τιμή 9 θα βγαίνουν όλα 9. Από εκεί και πέρα υπάρχουν άλλοι 6 συνδυασμοί. Το αν το σήμα αυτό θα έπαιρνε την τιμή 10, 11, 12, 13, 14 και 15. Άλλοι 6 συνδυασμοί λοιπόν. Για όλους τους 6 συνδυασμούς, όπως θα δείτε, θα εμφανίζεται το μήνυμα F σε όλα τα ψηφία. Και άρα το μήνυμα όλα F θα διαρκεί περισσότερο από ότι τα προηγούμενα μήνυματα, επειδή ακριβώς αντιστοιχίζεται στις 6 τελευταίες τιμές του σήματος Cell CNT. Πριν φύγω από αυτό το σημείο, σας εξηγώ ότι το από κάτω ακριβώς σήμα Cell.com, το οποίο βλέπετε ότι έχει διάσταση 2 έως 0, άρα είναι 3 bit, άρα μπορούμε με αυτό να φτιάξουμε 2 στην τρίτη 8 τιμές. Θα χρησιμοποιηθεί λοιπόν αυτό το σήμα για να διαλέξουμε πώς θα προχωράει η σάρωση, δηλαδή σε ποιο ψηφίο βρισκόμαστε εκείνη τη στιγμή και ποιο έχουμε επιλέξει από τα 6 7-segment displays για να του στείλουμε μία τιμή. Αυτό λοιπόν το σήμα είναι εκείνο που αμέσως μετά ενημερώνεται από την τρίτη διαδικασία που αλλάζει κάθε φορά που έρχεται ένας παλμός στο σήμα COM. Ποιο είναι το σήμα COM? Αυτό εδώ. Το σήμα που αλλάζει αργά. Κάθε φορά λοιπόν που έρχεται ένας τέτοιος παλμός, αυτό που γίνεται είναι ότι το Select.com αυξάνει κατά 1 και ανάλογα με την τιμή του Select.com διαλέγουμε ποιο digit, ποιο ψηφίο από τα 7-segment displays είναι εκείνο το οποίο θα οδηγήσουμε την δεδομένη χρονική στιγμή. Ακολουθεί μια τέταρτη διεργασία, η οποία παίρνει σαν σήμα το Cell CNT, το οποίο μας δείχνει, επαναλαμβάνω, τι θέλουμε να εμφανίζεται στα 7-segment displays και το τι θέλουμε αναλύεται και ορίζεται από την case που βρίσκεται μέσα σε αυτή τη διεργασία. Τι γίνεται λοιπόν? Το τετράμπιτο αυτό σήμα ελέγχουμε. Αν είναι 0, λέμε να σταλούν στα 8 LED σήματα ουσιαστικά, που οδηγούν τα κοινά
segments όπως σας είχα πει, με αυτήν εδώ την τιμή. Αυτή εδώ η τιμή που βλέπετε είναι ένας περίεργος συνδυασμός μηδενικών και άσων και διαφέρει αρκετά με κάποιο τρόπο που δεν σχετίζεται με μια πρώτη με το τι βλέπετε να γίνεται στη δεύτερη περίπτωση που σας είπα ότι θέλουμε να εμφανίζεται το ψηφίο 1 παντού ή με το τι θέλουμε να γίνεται στην τρίτη περίπτωση όπου εμφανίζεται το ψηφίο 2 παντού ή στην τέταρτη όπου εμφανίζεται το ψηφίο 3 παντού κλπ. Δεν χρειάζεται να δούμε κάθε μία ξεχωριστά από αυτές τις περιπτώσεις. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι η αντιστοίχηση των αριθμών αυτών γίνεται ως εξής. Είδαμε νωρίτερα ότι ένα 7-segment display παίρνει την ονομασία του το κάθε segment ως εξής. Και το G εδώ. Ενώ αυτό εδώ η τελεία, η κουκίδα αν θέλετε, το έλεγε dot. Η αντιστοίχηση λοιπόν των 8 αυτών γραμμάτων στις 8 θέσεις του αριθμού που πρέπει να σταλεί πάνω στο vector που οδηγεί τα LED σήματα είναι η εξής. Πρώτα το dot, ακολουθεί το G, με ανάποδη σειρά λοιπόν, και όλα τα υπόλοιπα. Έτσι, αν προστρέξετε πάλι στον κώδικα και δείτε για παράδειγμα εδώ πώς σχηματίζεται το 0, θα δείτε ότι έχω την τιμή που έχει έναν άσο μόνο στο σήμα G και 0 σε όλα τα υπόλοιπα. Τι σημαίνει αυτό? Θυμηθείτε από το προπροηγούμενο εργαστήριο ότι με 0 σε ένα από τα LED σήματα ανάβει το αντίστοιχο LED. Κατά συνέπεια εδώ, με 0 θα ανάψουν όλα τα LED εκτός από το G. Άρα ποιος αριθμός πράγματι θα σχηματιστεί? Το 0 και θα εμφανιστεί. Αντίστοιχα, αν θέλαμε να εμφανιστεί το 1, θα ανάβαμε μόνο το B και το G. Και το C, συγγνώμη. Και όλα τα υπόλοιπα θα έπρεπε να είναι σβηστά. Ίσως και το dot το έχει αναμένο σε όλες τις περιπτώσεις. Όλα τα υπόλοιπα λοιπόν να είναι σβηστά. Άρα τι βλέπουμε? 0 στην πρώτη θέση και μηδενικά στις δύο πρώτες θα έπρεπε να είναι για το 1. Πράγματι, αυτό βλέπετε ότι στέλνετε εδώ. Δεν έχει νόημα να εξηγήσουμε όλα τα υπόλοιπα ψηφία. Μπορεί να καταλάβετε με ποιο τρόπο και ποια λογική βγαίνουν όλες οι υπόλοιπες περιπτώσεις για να σταλούν όλα τα μηνύματα, όπως σας είπα πριν, μέχρι το 9. Αλλά βλέπετε ότι όταν φτάσουμε στο συνδυασμό του σήματος, νομίζω CEL-CNT, ναι, του σήματος CEL-CNT στο 9, μετά ενώ το σήμα CEL-CNT θα πάρει άλλες 6 τιμές, την 10 στο διαδικό, την 11, 12, 13, 14, 15, αυτές τσουβαλιάζονται κατά κάποιο τρόπο όλες μέσα στο When Others και σε αυτή την περίπτωση στέλνεται στο Sigma Out ένας συνδυασμός που αντιστοιχεί στην εμφάνιση του γράμματος F. Η τελευταία διαδικασία που υπάρχει έχει να κάνει με την σάρωση των 6 ψηφίων. Ποιο σήμα είναι υπεύθυνο για τη σάρωση? Είπαμε ότι είναι το CEL-COM, που είναι ένα τρίμπιτο σήμα, που κατά συνέπεια παίρνει τιμές από 0 μέχρι 7. Εμείς δεν θα τις χρησιμοποιήσουμε όλες, αλλά στις 6 πρώτες από 0 μέχρι 5 θα προχωρούμε τη σάρωση στο αμέσως επόμενο ψηφίο του 7-segment display. Δηλαδή με 0 θα σαρώσουμε και θα αποφασίσουμε να στείλουμε κάτι στο τέρμα δεξιά ψηφίο, με 1 στο αμέσως επόμενο, 2 στο αμέσως επόμενο κλπ. Μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο ψηφίο. Αλλά για το συγκεκριμένο παράδειγμα παρατηρήστε ότι για τους δύο τελευταίους συνδυασμούς, το 6 και το 7, που τσουβαλιάζονται πάλι, συγχωρήστε μου την έκφραση πάλι, μέσα στο When Others, τι γίνεται? Ενεργοποιούνται όλοι οι κοινοί ακροδέκτες των 7-segment displays. Άρα, είναι περιττό ουσιαστικά αυτό που έκανα νωρίτερα. Αφού στο τέλος έρχομαι και τα ενεργοποιώ όλα και λέω σε όλα να σταλεί ταυτόχρονα η ίδια τιμή, τότε δεν χρειάζονταν για το συγκεκριμένο, επαναλαμβάνω παράδειγμα, ο προηγούμενος κώδικας.
Θα τον δούμε ίσως όμως σαν μια θεωρητική επέκταση της άσκησης που θα δούμε να τρέχει παρακάτω. Έτσι λοιπόν, με βάση αυτά που είδαμε, θα πάμε να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα project με αυτό τον κώδικα. Έχουμε το Max+ 2 εργαλείο, στο οποίο μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο project. Το project το οποίο θα φτιάξουμε, ας το βάλουμε στον ίδιο κατάλογο με το project που είχαμε φτιάξει στο προηγούμενο εργαστήριο, μόνο που τώρα το όνομα που πρέπει να δώσουμε είναι, σύμφωνα με την εκφώνηση, FPT3 Plus 7SIG. Δημιουργούμε λοιπόν ένα νέο αρχείο με τη βοήθεια του Text Editor και αντιγράφουμε σε αυτό τον κώδικα του Top Level Entity από την εκφώνηση. Ξανακάνουμε την αντιγραφή. Το πρώτο αρχείο μας πρέπει να πάρει το όνομα μάλλον ίδιο με το entity. Άρα πάμε και ζητάμε αποθήκευση. Το όνομα που μας προτείνει έχει κατάληξη TDF, την αλλάζουμε σε VHD εφόσον πρόκειται για VHDL αρχείο και πρέπει να αλλάξουμε και την κατάληξη από το κάτω σημείο αυτού του παραθύρου στο Automatic Extension. Έχουμε λοιπόν το Top Level Entity στο πρώτο αρχείο. Το δεύτερο αρχείο που θα φτιάξουμε πάλι με τον Text Editor θα είναι εκείνο που θα αποθηκεύσει τον δεύτερο κώδικα που βρίσκεται σε σειρά στην εκφώνηση με τον πρώτο και ξεκινάει από αυτό εδώ το σημείο. Και τελειώνει πριν το βήμα 3 της σελίδας 19. Το όνομα που θα δώσουμε στο δεύτερο αρχείο πρέπει να συμφωνεί με το δικό του entity και να είναι 7FPT3 Plus div και όχι 7SIG. Προσέχουμε να μην έχει αλλάξει το όνομα του project και να συμφωνεί με το top level entity. Και στη συνέχεια αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε και να διαλέξουμε το μοντέλο του μικροελεγκτή που στο προηγούμενο εργαστήριο το είχαμε έτοιμο επιλέξει. Τώρα θα το δούμε πώς μπορεί να γίνει. Εάν ξεκινήσουμε από την αρχή, 7064 SLC 4410. Να το, είναι το πρώτο μοντέλο που συναντάμε σε αυτήν εδώ τη λίστα. Το έχουμε επιλέξει λοιπόν. Στη συνέχεια αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αντιστοιχίσουμε σε ακροδέκτες τα σήματα του Top Level Entity. Ποια είναι τα σήματα του Top Level Entity? Αυτά που βλέπετε εδώ. Το clock, τα 8 σήματα του SIG out και τα 6 σήματα του SIG com. Με τι θα τα αντιστοιχίσουμε? Εφόσον σε αυτό το παράδειγμα δεν μας δίνει κάποιος έτοιμη την αντιστοίχηση, πρέπει να ανατρέξουμε στην αρχή της εκφώνησης και συγκεκριμένα στον πίνακα της σελίδας 3 που μας δείχνει ο κάθε ακροδέκτης του CPLD με ποιο σήμα του board έχει συνδεθεί. Για παράδειγμα, αν θυμάστε από το προηγούμενο εργαστήριο, είχαμε πει ότι ο ακροδέκτης όπου βρίσκεται το ρολόι πρέπει να πάει στον ακροδέκτη νούμερο 43 του CPLD και το ρολόι είναι είσοδος. Επομένως, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να πούμε από το Assign Pin Location Chip ότι το ρολόι CLK αντιστοιχίζεται με τον ακροδέκτη νούμερο 43 και είναι input η κατεύθυνσή του. Με τη βοήθεια του πλήκτρου Add προστίθεται αυτό στη λίστα και μπορούμε να μεταβούμε στο αμέσως επόμενο σήμα.
Το αμέσως επόμενο σήμα είναι ένα από τα 8 σήματα του seg-out. Το seg-out είναι τα LED σήματα, όπως είχαμε πει νωρίτερα. Επομένως, πρέπει να πάμε να βρούμε με το όνομα LED την αντιστοίχηση αυτή. Και τι βλέπετε? Ότι το seg-out 0 της VHDL πρέπει να συνδεθεί με τον ακροδέκτη 4, επειδή σε αυτόν βλέπουμε να βρίσκεται το LED 1 σύμφωνα με αυτή την αντιστοίχηση. Επομένως, seg-out 0 πρέπει να συνδεθεί στον ακροδέκτη 4 και αυτό είναι output, και να το προσθέσω. Με τον ίδιο τρόπο προχωρώ και προσθέτω όλα τα υπόλοιπα σήματα που βλέπετε να υπάρχουν, που είναι, επαναλαμβάνω, τα 8 seg-out σήματα, τα 3 μάλλον, είναι τα 8 seg-out, τα 6 seg-com και το 1 clock που το έχουμε ήδη περάσει. Να προχωρήσουμε μετά στην μετάφραση του κώδικα και στον προγραμματισμό της CPLD. Οπότε βλέπετε τώρα να εκτελείται ουσιαστικά στον υπολογιστή ο κώδικας ο οποίος μόλις σας περιέγραψα. Μία παραλλαγή που θα μπορούσαμε να σκεφτούμε είναι να επιβραδύνουμε ή να επιταχύνουμε το ρυθμό που αλλάζουν ουσιαστικά τα μηνύματα που βγαίνουν εδώ. Όπως θυμάστε, ο ρυθμός καθορίζεται από το πόση συχνότητα έχει το πάνω σήμα, όπως μιλήσαμε, και το οποίο είδαμε ότι έχει συνδεθεί στο bit νούμερο 20 ενός εσωτερικού counter που είχε χρησιμοποιηθεί στο αρχείο fpt3 plus div. Να το σήμα αυτό. Εάν αυξήσουμε με ποιο bit συνδέεται αυτό το σήμα, τότε, το πάμε για παράδειγμα στο 21 ή στο 22, τότε πλασιάζεται ή τετραπλασιάζεται η περίοδος του σήματος αυτού εδώ, άρα γίνεται πιο αργή η μετάβαση από το ένα μήνυμα στο άλλο. Αντίθετα, αν μετακινήσουμε από το 20ο bit στο 19ο ή στο 18ο, τότε η ταχύτητα που γίνεται η μετάβαση από το κάθε ένα μήνυμα στο άλλο γίνεται 2 ή 4 αντίστοιχα φορές πιο γρήγορη. Δείτε για παράδειγμα την περίπτωση που κάνω το bit του CNT από 20-22. Οπότε τετραπλασιάζω ουσιαστικά, μάλλον κάνω 4 φορές ουσιαστικά πιο αργή την περίπτωση. Ένα τελευταίο παράδειγμα κάποιας παραλλαγής που θα μπορούσαμε να κάνουμε σε αυτόν τον κώδικα είναι αν σας ζητήσω να μην εμφανίζονται, για παράδειγμα, τα δύο τελευταία ψηφία πριν πάμε στο F. Δηλαδή, έστω ότι δεν θέλουμε να εμφανίζεται το 8 και το 9. Αυτό που απλά μπορούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε σε σχόλια τις 4 αυτές εντολές, ώστε μετά την εμφάνιση του 7 σε όλα τα ψηφία, όλος ο χρόνος από τις τιμές 9 έως 15 να αφιερώνονται στο σήμα F που υπάρχει μέσα στο WhenOthers, και μέσα στην WhenOthers θα περιληφθούν και αυτοί οι δύο έλεγχοι. Οπότε μπορεί να δείτε αμέσως τώρα και την περίπτωση που δεν εμφανίζεται το 8, το 9 και εμφανίζεται κατευθείαν το F.
Μετά λοιπόν και από το τελευταίο παράδειγμα, φτάσαμε στο τέλος του εργαστηρίου ενσωματωμένων συστημάτων. Εύχομαι να ήταν παραγωγική η όλη διαδικασία που ακολουθήθηκε και η ύλη που διδάχτηκε και σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εξετάσεις.